Ποιος να μου εξηγήσει γιατί ο τοίχος μου είναι μοβ? Γιατί τον βάψαμε. Δεν είναι μοβ, είναι λιλά. Το λιλά είναι χρώμα. Ναι, αλλά γιατί τον βάψατε μοβ? Δεν είναι μοβ, είναι λιλά. Το λιλά είναι χρώμα. Χαίστηκα τι είναι το λιλά. Δεν είναι μπες που τον ήθελα. Το λιλά είναι χρώμα. Το ξέρω ότι είναι χρώμα. Τι κάνει πάνω στον τοίχο μου δεν ξέρω. Εγώ δεν το ξέρω ότι το λιλά είναι χρώμα. Και για να το μάθεις ότι είναι το λιλά χρώμα έπρεπε να βάψεις το δικό μου το τοίχο. Μπήκα στο χρωματοβολείο και όπως πήγαινα να ζητήσω τον μπεζ, είδα ένα κουβά μπογιά που έγραφε λίλα. Νόμιζα ότι ήταν για μας. Και τι σχέση έχει λίλα με το δικό μου τον τοίχο? Νόμιζα ότι σου παρήγγειλε τα χρώματα.